Είναι 30 χρόνια τώρα που έχω φύγει από την Ελλάδα. Είναι αλήθεια ότι η χώρα αυτή με κουρελιάζει. Όσο καιρό ζούσα στην Ελλάδα, ήμουν καταδικασμένος με κάθε μου βιβλίο να έρχομαι ενάντια στο κράτος, να καταδιώκομαι και να φυλακίζομαι. Και αυτό γιατί σε όλα μου τα βιβλία μίλησα για πρόσωπα και πράγματα που οι άλλοι αγνοούσαν, περιφρονούσαν ή ακόμα και φοβόντουσαν. Στο Παρίσι ξανακέρδισα την ελευθερία μου. Παραμένω πάντα ένας λαογράφος που μέσα από τις μνήμες μου και τις υπόγειες διαδρομές μου αντλώ τα θέματα των βιβλίων μου και ψάχνω την αλήθεια. Γεννήθηκα στην Αθήνα. Μια μετάθεση όμως του πατέρα μου έγινε η αφορμή για να έρθουμε γύρω στο 34 στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη εκείνη την εποχή κυριαρχούσαν οι Εβραίοι. Πέρασα τα παιδικά μου χρόνια κάνοντας παρέα με Εβραιόπουλα και προσφυγόπουλα που είχαν έρθει από τη Μικρά Ασία και την πόλη. Η αφραγία ήταν το κάτι άλλο. Κανείς μαθητής δεν είχε μία δραχμή χαρτζηλί, ούτε την Κυριακή, ποτέ. Λοιπόν και την εποχή ήταν αδύνατο να έχεις μια σοκολάτα, όντας παιδί. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή στον μπακάλικο πηγαίναμε και κάναμε έτσι και βουτάγαμε το δάχτυλο στο κιούπι με το μέλι και φώναζε ο Εβραίος. Βάζεις τα χέρια σου και τα λοιπά. Άλλος άρπαζε μια ελιά. Τα γευτόπουλα αρπάζανε από τα τσουβάλια του πεζοδρομίου, χούφτα, φασόλια. Πήγαιναν σπίτι, λίγο παραπέρα άλλη μια χούφτα από το επόμενο μπακάλι για να φάνε. Έτσι ήτανε. Τα έχω περιγράψει όλα αυτά τα πράγματα, πώς γινότανε, σε ένα άρθρο που λέγεται «Η Εβραϊκή Φασουλάδα». Πώς κάναν φασουλάδα οι φτωχοί, οι Εβραίοι, οι πανφτωχοί. Τα ρεμπέτικα είναι συνδεδεμένα με την προσωπική μου ζωή. Το Τζιτζάνι τον γνώριζε από παιδάκι. 10 ετών ήμουν και τον θυμάμαι που έπαιζε σε ένα παραθαλάσσιο κέντρο. Για να φτάσω έσαμε εκεί περπατούσα αμμουδιά, βούταγα στη θάλασσα και σκαρφάλωνα στο μόλο που ήταν ψηλός 5 μέτρα και στεκόμουν και τον άκουγα. Θυμάμαι, ωραία Σιβίλη το λέγανε αυτό μέρος. Και να σκαρφαλώσω και όλοι βέβαια κοιτάζαν προς τα εκεί όπου έπαιζε ο Τσιτσάνης. Και να ακούσω. Μουσική βέβαια, το πανταλόνι και τα λοιπά. Από παιδί είχα μεγάλη μανία. Δεν έχεις κανένα μόνιμο που να τον ελατσεύεσαι μπουτ? Είμαι με ένα τσόλι, αλλά βασικά με τον εαυτό μου. Με τον εαυτό σου? Πώς? Έχει τζάσει για δουλειά. Χρόνια είσαι μαζί του? Πόσα χρόνια? 8. Απ' τις τυχερές είσαι εσύ. Είναι και αυτό. Εγώ είμαι άτυχη σε αυτά. Μόνο στις κουραβέλκες είμαι τυχερή. Στις κουραβέλκες μόνο. Τυχερή. Λοιπόν, όλη αυτή η δουλειά έγινε. Μόλις εγώ βγει από τη φυλακή, το τυπώνω, το βιβλίο, ξανά φυλακή αυτή τη στιγμή. Πρώτα η φυλακή πάει από ένα χρόνο, δεν αντέχεται με τίποτα. Είσαι ας πούμε στο Δοντικούλε, σε ένα χρόνο μετά αρχίζει τρελαίνες, πρέπει να αλλάξεις. Και συνάμα γνωρίζω όλο και νέα πρόσωπα. Και καθόμουν όρθιος και έγραφα ό,τι διαβάζω γύρω-γύρω και τα σχέδια, άλλα σεξουαλικά, άλλα ευαισθητικά. Είμαι λοιπόν ένας λαογράφος που χρόνια τώρα παρακολουθώ με πάθος και σεβασμό τον τρόπο ζωής όλων αυτών των ανθρώπων που οι άλλοι αποκαλούν περιθώριο. Δεν είναι περιθώριο, εγώ ποτέ δεν το λέω περιθώριο. Και μάλιστα τώρα γράφω, η έκφραση περιθώριο, άνθρωποι δεν είναι πούστικοι. Είναι άνθρωποι του υπογείου. Και πάνω στο υπόγειο αυτό, το οποίο το ποδοπατεί βέβαια στην κοίταξη τα λοιπά, το ποδοπατεί επίσης και το προλεταριάτο. Το δίθεν προοδευτικό προλεταριάτο. Και οι κομμουνιστές. Γιατί είναι πολύ εύκολο να ποδοπατάς έναν χασίκλα.